Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε το part 2 με τα σχόλιά σας. Πριν ξεκινήσουμε, πατήστε ένα sub και ένα like. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με αυτά που δεν νομίζω να γίνουν ποτέ. Παίξε Melon Sandbox, please. Λοιπόν, Melon Sandbox δεν νομίζω να παίξω, γιατί τι να κάνω στο Melon Sandbox, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Ωραία, παίξε με τον Νίκο, please. Βεβαίως θα ξαναπαίξω με τον Νίκο, θα κάνουμε πολλά βίντεο μαζί. Δεν νομίζω γενικά να μην κάνουμε βίντεο, από κάθε μήνα νομίζω θα κάνουμε ένα βίντεο μαζί. Και όχι μόνο Free Fire και κάτι άλλο. Ναι, έχεις ένα δίκιο με το Free Fire, ήταν λίγο πολύ δραματικό. Και συνέχεια λέει παίζει Roblox. Τώρα το χάλασε. Πάμε στο επόμενο. Please παίξε FF ξανά. Θα ξαναπαίξω FF, λέω και το επόμενο αμέσως βίντεο μετά από αυτό να είναι FF. Αλλά μπορεί να αλλάξει. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Γράψτε ξανά σχόλια κάτω από αυτό το βίντεο και δεν θα κάνω συνεχόμενα αυτό το βίντεο κάθε μέρα. Θα κάνω part 3 σίγουρα 100%. Γράψτε σχόλια. Αυτό. Bye.